Γεια σας μάγκες, αυτό είναι ένα ακόμα βίντεο. Αυτό που θα ήθελα να σας πω είναι να σας πω τα brain rot μου. Καλά, τα brain rot τα είπα στο προηγούμενο. Αυτό που θέλω να σας πω είναι γράψτε μου όλοι τα ονόματά σας, γιατί θα κάνω και gift robux. Δεν πιστεύετε, θα κάνω 1500, 1800, όπως βγει ρε παιδιά. Θα κάνω giveaway και robux και giveaway brain rot. Ναι, και giveaway brain rot. Θα κάνω σε πολλά, στο Plants vs Brain Rot θα κάνω giveaway. Για να σας κάνω όλα αυτά giveaway, απλά πείτε μου το όνομά σας. Γιατί αν δεν μου το πείτε, πώς θα σας κάνω giveaway ή Robux ή τέτοια. Θα βρω έναν τυχερό σε ένα βίντεο. Γράψτε μου όλοι τα ονόματα σας εδώ και θα σας βάλω όλους σε μία γυάλα και θα ανακατέψω. Θα πάρω 5. Κάποιοι θα πάρουν Brain Rot, οι 3 θα πάρουν Robux, οι άλλοι 2 Brain Rot. Όσοι θέλετε θα είναι αυτοί που θα πάρουν Brain Rot και αυτοί που θα πάρουν Robux. Για να σας δώσω αυτά που ακούσατε, δεν είναι κάτι δύσκολο. Για να σας πω τους κανόνες του giveaway. Πρέπει να έχετε εμένα subscribe, να κάνετε like σε αυτό το βίντεο, να με έχετε κάνει friend στο Roblox, θα σας δείξω πώς με λένε. Και αυτά, subscribe, like, αυτά τα δύο σε μένα και πώς το λένε, και τα ονόματά σας. Θα σας κάνω όλους, τα διαβάζω όλα τα σχόλια, σας κάνω όλους και έτσι θα κερδίσει, όποιος είναι τυχερός, θα κερδίσει η Brain Rot ή Robux. Εντάξει, μπορεί να θέλετε να κερδίσετε όλοι οι Robux, μπορεί όλοι Brain Rot, μπορεί η μισή Robux, μπορεί η μισή Brain Rot. Δεν ξέρω, τέλος πάντων. Θα το κανονίσουμε αυτό. Πάμε όλοι 50 εγγραφές για να αρχίσω τα live. Πάμε όλοι 50 εγγραφές. Πάμε, πατήστε το subscribe για να σας δώσω και Brain Rot και Robux. Τα περισσότερα Robux που μπορώ να δώσω είναι 3 με 4.000. Εντάξει. Θα σας δίνω το carpet, αυτό το χαλί. Θα σας δίνω πολλά πράγματα. Απλά κάντε εγγραφή, like και κάντε με friend στο Roblox. Τώρα θα σας δείξω πώς με λένε. Κοιτάξτε την περιγραφή και στα comment και bye. Γράψτε μου τα ονόματά σας. Bye.